Έλα, Χρήστο, έλα, άστα, τραβάω τα μαλλιά που δεν έχω. Άστα. Τόσο χάλια, Πώς φάνηκε, Χαρή? Η αλήθεια είναι ότι νομίζω ότι τα σημερινά θέματα είναι ο λόγος για τον οποίο δεν έρχονται τα παιδιά στη θετική κατεύθυνση. Κοίταξε, ήταν απαιτητικά, μεγάλα σε έκταση, είχαν πολλά κομμάτια της θεωρίας του βιβλίου. Και πολλή θεωρία. Πολλή δηλαδή, θεωρία. Αποδείξεις που δεν τις καλύπτει κανείς. Μόνο πολύ καλά προετοιμασμένοι μαθητές νομίζω ότι θα μπορέσουν να ανταπεξέλθουν πλήρως. Ήταν κομμάτια που είχαν διδαχθεί όλα, είναι η αλήθεια, απλά ήθελε πολύ σωστή διαχείριση για να ανταπεξέλθει κάποιος και πολύ καλή προετοιμασία. Ναι. Μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να βρείτε τις απαντήσεις στα θέματα της φυσικής στο site μας orosimo.gr. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι και καλά αποτελέσματα.